στο Υπουργείο, ψηφίζεται και στη συνέχεια πάει στο Υπουργείο Εσωτερικών για έγκριση. Στην αποκεντρωμένη διοίκηση στη συγκεκριμένη περίπτωση για έγκριση. Η δομή του νέου προγράμματος του 2000. Συγγνώμη, Δήμαρχε, αλλά δεν ακολουθήσετε αυτή τη στιγμή. Για να λύσουμε και το πόδι. Ακολουθώ αυτά που έχουν δείξει εδώ. Για να έχετε μεγάλο πρόλογο και εγώ. Συγγνώμη. Είμαι πού είμαι, στην δομή. Η δομή, ναι. Λοιπόν, όπως βλέπετε και στο πίνακα και σας είπα προηγουμένως, έχουμε δύο τομείς έργων, τα έργα από ίδιους πόρους, δηλαδή από λεφτά δικά μας, και τα έργα τα χρηματοδοτούμενα. Τα έργα από ίδιους πόρους χωρίζονται στα συνεχιζόμενα έργα, αυτά τα οποία ήδη έχουν ξεκινήσει ή έχουν ενταχθεί στον προγραμματισμό και σιγά σιγά μελετούνται. Τα νέα έργα και βεβαίως οι μελέτες, τις οποίες οφείλουμε να κάνουμε όπως σας είπα, με δικά μας λεφτά που επιδούν να ετοιμαστούμε για την νέα περίοδο. Και βεβαίως είναι τα χρηματοδοτούμενα έργα τα οποία είναι σε συνεχιζόμενη μορφή, αυτά τα περισσότερα εξ αυτών. Τα νέα μάλλον δεν έχει ανοίξει ακόμα το νέο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα κριτήρια με τα οποία συγκροτείται και κατατίθεται η πρόταση, πέρα των αποφάσεων της Δημοτικής Αρχής και του Δημοτικού Συμβουλίου, είναι οι ανάγκες των πολιτών, τα αιτήματα που διαχρονικά έχουν καταγραφεί και πρέπει να δούμε, είναι οι προτάσεις των στελεχών από τις υπηρεσίες, η κάθε υπηρεσία έχει εικόνα και λέει τι πρέπει να κάνουμε, και βεβαίως η ολοκλήρωση όσων έργων είναι μισά, όλα αυτά σε σχεδιασμό με το τι λεφτά έχουμε. Ο γνώμονας με τον οποίο διαμορφώνεται η πρόταση είναι ο σαφής προσδιορισμός, δηλαδή αυτό που σας είπα, θα κάνουμε τρία έργα. Ποια ιεραρχούμε, η ιεράρχηση, η οικονομική κρίση και οι ανάγκες κάθε ιστορικής ενότητας και έτσι προχωρούμε στην υλοποίησή τους. Εάν δείτε τώρα εδώ στον πίνακα που έχουμε στην οθόνη, τα χρηματοδοτούμενα έργα αναδημοτική ενότητα σε ποσοστά, έχουμε τη μικρότερη κατανομή στη δημοτική ενότητα ερευνητών, 17,44%, είναι έργα τα οποία αφορούν κυρίως αναπλάσεις και συνεχιζόμενα έργα από το προηγούμενο ΕΣΠΑ. Ενδεικτικά σας αναφέρω και την πλατεία την παραλιακό μέτωπο της Καβάπινας που είναι ενταγμένο σε χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Και βεβαίως βλέπετε ότι την μερίδα του λιόντος την καταθέτει, είχε μελετήσει η προηγούμενη δημοτική αρχή σε ποσοστό περίπου 28% στη δημοτική ενότητα της χώρας. Εάν έρθουμε τώρα, αυτό αφορά τον προγραμματισμό στα χρηματοδοτούμενα που έγινε από την προηγούμενη δημοτική αρχή. Εάν έρθουμε τώρα στα έργα από ίδιους πόρους, έργα και μελέτες, θα δείτε ότι η ισορροπία ανατρέπεται υπέρ του Δήμου της Δημοτικής Ενότητας Ηρακλειδών, πάει στο 36,7%, γιατί είχαμε ξεκαθαρίσει ότι θα πρέπει κάποια στιγμή η ανάπτυξη στο νησί να είναι ισομερής. Διαπιστώσαμε ότι στη Δημοτική Ενότητα Ηρακλειδών κάποια πράγματα είναι πάρα πολύ πίσω και έτσι ο προγραμματισμός έδειξε ότι έπρεπε να έχει μεγαλύτερα ποσοστά στον Δημοτική Ενότητα Ηρακλειδών. Και βεβαίως εδώ βλέπετε τη σχετική χρηματοδότηση στον επόμενο πίνακα, από πού προέρχεται το κάθε τι το οποίο κάνουμε, είτε είναι χρηματοδοτούμενα, είτε είναι ήδη πόροι, είτε είναι μελέτες και έργα. Στα χρηματοδοτούμενα έργα, που συνεχίζονται από την προηγούμενη περίοδο, είναι αυτό το κομμάτι που έγινε στο Μασιχάρι η ανάπλαση και ο εξορκωτισμός του οικισμού στο παραλιακό κομμάτι εκεί στην απέναντι από το ξενοδοχείο του κ. Αμάνου. Είναι η ανάπλαση του παραλιακού μετώπου της Καλάδας και βεβαίως στην αντιμάχια χρηματοδοτούμενο από το προηγούμενο πρόγραμμα η δημοτική αρχή η οποία απήλθε, η προηγούμενη δημοτική αρχή είχε εντάξει μόνο την ανάπλαση του παραλιακού μετώπου στο σημείο της ηλεκτροφωτισμού εκεί στην ξενοδοχείο του Αμάνου. Ήταν ένα έργο προϋπολογισμού, καταπληκτικού προϋπολογισμού 32.411 ευρώ. Ευχαριστώ. Λίγο παραπάνω.
παραπάνω. Αυτό είναι το ποσό που πρέπει να πληρώσουμε μέσα στην εκπομπή. Αυτό είναι το ποσό που πρέπει να πληρώσουμε. Θα τα κάνω κοντά. Λοιπόν, και βεβαίως στις μελέτες που είναι σε εξέλιξη είναι η επέκταση του ΚΙΤΑ που αφορά στην καθαριότητα και στην περιβάλλον και οι μονάδες κομποστοποίησης των αδρανών υλικών. Είχαμε ένα πολύ καλό έργο το οποίο είχε προταθεί από την προηγούμενη περιφερειακή αρχή, δηλαδή την περιφερειακή αρχή Μητρίδη, που αφορούσε τον μετροπολισμό Σταυρού Πέραμα αεροδρόμιο. Εμείς τότε ως μειοψηφία διαφωνήσαμε και είπαμε ότι θα πρέπει να ενταχθεί όλο το έργο από το Σταυρού Πέραμα μέχρι την Κέρκο να πιάσει τον υπαρχιακό δίκτυο. Ευτυχώς το είχαν προϋπολογίσει τόσο πολύ που έγινε ο διαγωνισμός και με τα υπόλοιπα από την έκπτωση, αφού μειώσανε και τις τιμές τώρα σε αυτή την περίοδο, ξεκίνησε με το πρώτο έργο από το Σταυρού Πέραμα μέχρι την αεροδρόμιο. Από τα υπόλοιπα είχαμε κάνει τόσο καλό έργο σε βαριότητα που κάναμε άλλο ένα έργο και αφού μειώσαμε την τιμή ξαναέδωσαν έκπτωση εργολάβη και ξαναμείναμε τα υπόλοιπα. Αυτή είναι η προπολογισμή του ελληνικού δημοσίου και τα έργα τα δημοσιαίες. Λοιπόν θα γίνει και το κομμάτι φυτώριο κέφαλος. Ελπίζοντας ότι τα υπόλοιπα λεφτά που περίσσουν αυτή την πραγματική σύμβαση θα διατεθούν για φωτισμό πάλι του επαρχιακού δικτύου. Εμείς πιέζουμε την περιφέρεια, την ενεργειακή αυτοδιοίκηση, να είναι ο φωτισμός από το αστυνομικό τμήμα προς το Μαστιχάρι, που είναι ένας δρόμος θεοσκότεινος. Βέβαια, εντάξει, αυτό θα γίνει σε συνεργασία με την περιφερειακή, με την ομάδα την περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Φαντάζομαι ότι θα το καταφέρουμε. Στα νέα χρηματοδοτούμενα έργα όσον αφορά στην αντιμάχεια έχουμε εντάξει τη συντήρηση και την αποκατάσταση του γυμνασίου της αντιμάχειας με το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Είναι κάτι το οποίο το χρειάζεται το σχολείο. Ήδη από φέτος το καλοκαίρι οι σχολικές επιτροπές έχουν κάνει γενναίες παρεμβάσεις και πιστεύουμε ότι εάν να χρηματοδοτηθεί και αυτό από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, γιατί δόθηκαν κάποια λεφτά στην περιφέρεια, τα οποία κατανέμονται μετά από την περιφέρεια πληθυσμιακά, οικονομικά και τις ανάγκες κάθε περιοχής, σε εμάς αντιστοιχούν κάποια λεφτά. Ξεκινήσαμε με πολλές μικρές παρεμβάσεις σχεδόν σε όλα τα παλιά σχολικά κτίρια, προκειμένου να φτιάξουμε κάποια πράγματα από την αναγκαία και μετά να συνεχίσει ο Δήμος με δικά του λεφτά. Ερχόμαστε τώρα στο πρόγραμμα με ίδιους πόρους, με δικά μας λεφτά δηλαδή. Αυτά τα οποία αφορούν στην αντιμάχεια και είναι σε σύμφατα συνεχιζόμενα η ανάπλαση της Αγίας Τριάδας θεωρείται συνεχιζόμενο διότι φαντάζομαι ότι δεν θα προωθηθούν όλα τα λεφτά μέσα στο 2015. Ο δρόμος προς το Μαστιχάρι έχει τελειώσει και απομένει ένα μικρό ποσό για αποπληρωμή. Η κατασκευή των νέων δρόμων στο Μαστιχάρι, όπου όπως θα βλέπετε, όπως θα είδατε, έχει ένα πολύ μεγαλύτερο ποσό από αυτό που είχαμε πει πέρσι. Είναι σε λογική που σας είπα πριν ότι υπάρχει το ποσό για τα ήδη μελετημένα κομμάτια και το αυξήσαμε σε 236.000 ευρώ για να κάνουμε και άλλα κομμάτια στην περιοχή της, του Μαστιχαρίου. Στα νέα έργα τώρα έχουμε εντάξει 4 έργα. Εδώ με πολύ κατά προετοίμαστο κοινό που ήρθαμε. 3 είπαμε, 4 και το βάλαμε. Μέχρι 4. Λοιπόν, το πρώτο έργο αφορά στην ανάπλαση είναι μια κουβέντα η οποία έχει γίνει και στο τοπικό συμβούλιο αλλά και πάρα πολλοί πολίτες έχουν το έχουν σημειώσει. Στο Μαστιχάρι κάτω έχουν να γίνουν παρεμβάσεις στον παλιό πυρήνα, αστικό πυρήνα του χωριού από την εποχή του Προέδρου του Γκλία Τάλλου που τότε που έκανε τις πρώτες οδηγίες με τσιμέντα και δρόμους και βεβαίως είναι ένα κομμάτι το οποίο θέλει μια μεγάλη παρέμβαση και έτσι προβλέπεται μια ανάπλαση στο
Μαλλιό πυρήνα του μαστιχαρίου με ηλεκτροφωτισμό πλατοστρώσης και ό,τι άλλο χρειάζεται. Η δεύτερη φάση της οδοποιίας από εκεί που σταματήσαμε στην δρόμο ΔΕΗ Λυρική, εντάξαμε ένα καινούριο έργο στο οποίο αφορά μια ομάδα κατοικιών που πραγματικά είναι δυσπρόσιτη και απαιτείται μια παρέμβαση μεγάλη. Είναι η αγροτική οδός η οποία μπαίνει από το κομμάτι της επαρχιακής όπως κατεβαίνουμε προς το Μαστιχάρι και για να προσδιορίσω είναι αυτές που αφορούν τα σπίτια που είναι μπαίνει ο Ζαχαρία από την οικογένεια Σαλάκη, ο Κωνσταρέλος και κάποιοι άλλοι άνθρωποι εκεί. Και βεβαίως η συντήρηση του Δημοτικού Καταστήματος Αντιμάχιας είναι μια συντήρηση η οποία απαιτείται. Φαντάζομαι ότι θα μεταφερθεί από αυτό το σημείο και θα πάει σε συντηρήσεις δημοσίων πλημμυρίων, υπολογίζοντας ή προϋπολογίζοντας σε μικρότερα ποσά αυτά τα οποία θα περιθούν. Αυτά όσον αφορούν στην Αντιμάχια, στην οποία επίσης κατανέμεται ένα ποσοστό από τα γενικότερα έργα του οικισμού της Δημοτικής Ενότητας. Σε κάθε δημοτική κοινότητα έχουμε τα γενικά έργα που αφορούν σε συντηρήσεις των οδών, δηλαδή όλους τους τρόπους τους εντάσσουμε σε ένα γενικότερο προγραμματισμό, τα κτίρια τα δημόσια, τα κτίρια τους κοινόχρηστους, τους χώρους, τους υπαίθριους, τους οπλισμούς κλπ. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση, θα σου πω ότι είναι η πρώτη φορά που στην κοινότητα αποκεντρώνονται λεφτά για να κάνει και από μόνο τις τέτοιου είδους παρεμβάσεις, πέραν αυτού τον οποίο βλέπετε εδώ και βεβαίως πέραν των παρεμβάσεων που θα κάνει ο Δήμος στα κτίρια αυτά. Σε αυτό εδώ ακριβά, σε αυτή εδώ τη συντήρηση των δημοσίων κτιρίων, δημοτικών κτιρίων, εντάσσεται και το ξεκίνημα της προσπάθειας να κάνουμε παρεμβάσεις σε ένα κήπεδο το οποίο αγόρασε ο Δήμος Ηρακλειδών και είναι τα σπίτια της αδελφών Καραμπεσίνη με τις μια πρόταση του Πολιτιστικού Συλλόγου, με τις παρεμβάσεις είτε σε πρώτη φάση των περιφράξεων και των άλλων χρηματοδοτικών που πρέπει να γίνουν και των όποιων άλλων παρεμβάσεων μπορέσουμε να κάνουμε μέσα στο 16 στο κτίριο. Το τονίζω αυτό γιατί ο Πολιτιστικός Συλλόγος Αντιμάχιας, μία από τους πιο δραστήριους, είναι και ο μόνος φορέας που παρά το ότι το έχουμε ανακοινώσει μέχρι τώρα έχει καταθέσει προτάσεις που αφορούν όχι μόνο σε δράσεις ως Πολιτιστικός Σύλλογος, αλλά και σε κάποιες παρεμβάσεις που αφορούν στην εκτέλεση έργων. Θέλω να κλείσω για να μην πολυλογώ, λέγοντάς σας ότι στη νέα κατανομή των έργων από ίδιους πόρους, ο Δήμος, η Δημοτική Ενότητα Αρκετών εξακολουθεί να είναι πρότυπο ποσοστό 36,7%, τονίζοντας ξανά την λογική της, την αναγκαιότητα μάλλον για να γίνουν κάποια πράγματα στην Δημοτική Ενότητα Αρκετών περισσότερα από αυτά τα οποία έχουν γίνει μέχρι τώρα. Έχει κάποιες φωτογραφίες εδώ η κυρία Καταρζή, περάσει αυτό είναι η πρώτη φάση της αγάπης της πραγματείας στην Αγία Πηγιάδα. Ο ηλεκτροφωτισμός που έγινε στο παραλιακό μέτωπο με το πεζοδρόμιο που το χρηματοδοτούμενο, ο δρόμος προς την Μαστιχάρη το οποίο εκτελέστηκε και το κομμάτι στο οποίο θα γίνουν οι παρεμβάσεις στο δίκτυο του σχεδίου πόλεως στο Μαστιχάρη. Τότε η υπέρβαση που θα γίνει στο κτίριο της κοινότητας και πιο κάτω βλέπετε την κατάσταση η οποία επικρατεί, βέβαια τις φωτογραφίες είναι πολύ ενδεικτικές, αλλά έχουν και χειρότερα σημεία στο κομμάτι αυτό του δρόμου. Είναι ένα κομμάτι στο οποίο γίνεται πάρα πολύ κόσμος, στο οποίο θα κάνουμε παρεμβάσεις και θα συνεχίσουμε την ασφαλτόστρωση. Το κομμάτι του ηλεκτροφωτισμού στο πυκνοδομημένο τμήμα του Μαστιχαρίου το βλέπετε περιλαμβάνεται στον κύκλο και οι δρόμοι που θα φτιαχτούν. Και το τελευταίο είναι η ασφαλτόστρωση, αυτό ο δρόμος που σας είπα πριν, που είναι η συστάδα των κατοικιών αυτών και είναι χωματόδρομος και ο δρόμος που έχει καταστραφεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είπα αρκετά και για την προσοχή σας και βεβαίως αυτό το οποίο θέλω να σας πω πιο πολύ απλά είναι τις παρατηρήσεις σας.